Έρχεται και παίζει τώρα. Και τα δύο είναι εδώ. Και τα δύο είναι. Εδώ. Όχι δικιά μου, δεν είναι. Είναι πάνω στο ταρατσάκι. Τι τσιρίζετε βρε. Τώρα δεν φάγατε και τα αφήσετε και έφαγα τα φαγιά. Εσύ γιατί κάνεις κουμπίτσες. Σαπερδόνι μου. Σαπερδόνι μου όμορφο εσύ. Μια κάμερα δεν έχει Ναι. Βίντεο κάνω, ναι. Άμα θέλεις το συνδέεις με ένα καλώδιο και το βγάζεις στο... Ναι. Σε μύρισες ρε. Σε τσούμισε. Θα τη μύρισες. Βρε, νερό καθαρό σας έχω και παίρνει από το φρεάτιο πίνει νερό. Ενδιαφέρεστε, καλό. Σαφτίνι μου, εσύ. Μπορεί δεν είπα να πλένεσαι, φορμοκοπάς ολόκληρο. Και κυλίστηκες. Κάνε νιάου. Νεράκι, έλα, νεράκι, έλα, νεράκι. Δεν φάει τα κουνάκια σου. Βάλω κι άλλο. Μη μωρή.